Η φιλοσοφία του νου είναι ίσως ο πιο επίκαιρος κλάδος της φιλοσοφίας σήμερα. Πολύ απλά ερωτήματα όπως τι είναι ο νους και τι είναι το μυαλό γίνονται πολύ πιο περίπλοκα όταν κάποιος κοιτάξει πιο αναλυτικά. Για να έχουμε μια ξεκάθαρη αρχή, πρέπει να καταλάβουμε τι εννοούμε όταν μιλάμε για νοητικά φαινόμενα, δηλαδή για σκέψεις. Όλοι μας έχουμε σκέψεις, όπως νοητικές εικόνες, λογικούς συλλογισμούς και τη φαντασία μας. Όμως είναι πολύ δύσκολο να δείξουμε κάτι στον πραγματικό κόσμο και να πούμε ότι αυτή είναι μία σκέψη, ας πούμε. Διότι δεν είναι κάτι που βλέπουμε μέσα στον εγκέφαλο, ούτε κάτι που βρίσκουμε στον εξωτερικό κόσμο. Είναι σαν να συμβαίνει δίχως να το βλέπουμε. Είναι σαν να συμβαίνει κάπου αλλού. Και αν κοιτάξουμε την πρώτη θεωρία στη φιλοσοφία του νου, αυτό ακριβώς ήταν που πίστευε ο Ρενέ Ντεκάρτ στον 16ο αιώνα. Πίστευε ότι ο κόσμος της σκέψης και ο κόσμος της φυσικής πραγματικότητας ήταν ξέχωρος. Και αυτή η θεωρία ονομάστηκε δεισμός. Και η λογική πίσω της είναι η απλή σκέψη πως από τη στιγμή που δεν βρίσκουμε πουθενά στην ύλη μια σκέψη ή μια εικόνα της σκέψης, τότε προφανώς οι σκέψεις είναι άειλες. Και επειδή δεν ξέρουμε τίποτα στο φυσικό κόσμο που να μην περιέχει ύλη, τότε μια σκέψη πρέπει και αυτή να είναι κάτι άειλο. Οπότε ανήκει σε μια διαφορετική κατηγορία ύπαρξης. Αυτή η θεωρία βέβαια οδηγεί σε μια πολύ εύκολη ένσταση. Εάν ο νους και τα νοητικά φαινόμενα είναι κάτι το άειλο, τότε πώς είναι δυνατόν να προκαλούν πραγματικές αλλαγές στον φυσικό κόσμο? Εδώ τα πράγματα γίνονται λίγο περίπλοκα, διότι για να διατηρήσει κανείς την θεωρία του δεισμού πρέπει να εξηγήσει ένα από τα δύο πράγματα. Πρέπει είτε να εξηγήσει ότι κάτι το άειλο έχει την δυνατότητα να προκαλέσει υλικές αλλαγές ή να εξηγήσει ότι κατά κάποιον τρόπο τα νοητικά φαινόμενα δεν προκαλούν αλλαγή στον φυσικό κόσμο. Η πρώτη πρόταση έχει αποδειχθεί ιδιαίτερα δύσκολη και γι' αυτό σχεδόν κανείς δεν την υποστηρίζει. Οι περισσότεροι δειστές στη σήμερον ημέρα δέχονται την δεύτερη άποψη, ότι δηλαδή κατά κάποιον τρόπο τα νοητικά φαινόμενα δεν είναι απαραίτητα για τις πράξεις των έμβιων όντων και ότι είναι κατά κάποιον τρόπο περιττά. Ή πιο συγκεκριμένα, ότι κάποια νοητικά φαινόμενα δεν είναι απαραίτητα για την λειτουργία των έμβιων όντων. Και τα φαινόμενα αυτά είναι τα φαινόμενα της συνειδητής εμπειρίας. Όπως για παράδειγμα το πώς φαίνεται ένα χρώμα, το πώς νιώθουμε ένα συναίσθημα και τα συναφή. Ο λόγος που αναγκάζεται ο δειστής να κάνει αυτό το διαχωρισμό είναι διότι άλλες διεργασίες του νου είναι ξεκάθαρα συνδεδεμένες με συγκεκριμένες μας πράξεις. Ενώ αυτές οι διεργασίες της συνειδητής εμπειρίας δεν έχουν άμεση σύνδεση. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος γεννιέται με αχρωματοψία δεν έχει καμία διαφορά στην λειτουργικότητά του σε σχέση με πράγματα που έχουν χρώμα από ότι κάποιος που δεν έχει αχρωματοψία. Διότι πολύ απλά οτιδήποτε έχει πραγματικό αντίκτυπο στην λειτουργία ενός έμβιου ανθρώπου δεν έχει να κάνει με το αν το χρώμα που βλέπει είναι πράσινο ή κόκκινο, αλλά με το τι είναι συνδεδεμένο αυτό το χρώμα. Όπως για παράδειγμα ο κίνδυνος, η ηρεμία και τα συναφή. Οπότε ένα άτομο που βλέπει το μπλε ως κόκκινο πολύ απλά θα είχε μάθει από πολύ μικρή ηλικία να συνδέει το κόκκινο με την ηρεμία της θάλασσας και τα συναφή. Οπότε το χρώμα ως χρώμα, η συνειδητή εμπειρία αυτή, δεν έχει κανένα αντίκτυπο στις πράξεις ή τις πεποιθήσεις ενός ανθρώπου. Ως αποτέλεσμα, ο δειστής μπορεί να δεχτεί ότι αυτές οι συγκεκριμένες διεργασίες είναι άειλες και ξεχωριστές από τον φυσικό κόσμο. Οι περισσότεροι επιστήμονες όμως έφυγαν από τη θεωρία του δεισμού και μεταφέρθηκαν στην θεωρία του φυσικαλισμού. Δηλαδή την θεωρία που λέει ότι τα νοητικά φαινόμενα είναι όπως κάθε άλλο φαινόμενο στον κόσμο. Φυσικό και υλικό. Για να εξηγήσουν αυτή τη θεωρία χρειάστηκαν να γίνουν μερικά βήματα. Στην αρχή, η πρώτη θεωρία του φυσικαλισμού ήταν ο συμπεριφορισμός. Δηλαδή η πεποίθηση ότι τα νοητικά φαινόμενα είναι πολύ απλά οι παρατηρήσιμες αλλαγές ή πράξεις του ατόμου που έχει αυτά τα φαινόμενα. Για παράδειγμα, το φαινόμενο της θλίψης δεν είναι τίποτα περισσότερο από τα δάκρυα που βλέπουμε στο άτομο που λυπάται. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι έχει μια νοητική διεργασία. Το πρόβλημα με αυτή τη θεωρία βέβαια ήταν πως όλοι καταλαβαίνουμε διαισθητικά πως αυτές οι σκέψεις που έχουμε που οδηγούν στην θλίψη για παράδειγμα ή το αίσθημα της θλίψης είναι κάτι πολύ περισσότερο από το ίδιο το δάκρυ που βγαίνει από το μάτι μας.
Δεν φεύγει το δάκρυ από μόνο του, χωρίς τίποτα πίσω από αυτό. Το δάκρυ φεύγει επειδή κάτι έχουμε αισθανθεί πριν από αυτό. Και αυτό το κάτι δεν μπορεί να εξηγηθεί από τον συμπεριφορισμό. Μπορούμε να φανταστούμε πολύ εύκολα έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μάθει, για παράδειγμα, ως ηθοποιός να κλαίει επίτηδες. Και να πούμε, να, ορίστε, αυτό το άτομο φέρεται με ακριβώς τον ίδιο τρόπο που φέρεται ένα άτομο σε πραγματική θλίψη. Κι όμως, τα δύο αυτά άτομα δεν μπορεί να έχουν την ίδια νοητική κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Δεν μπορεί να έχουν το ίδιο νοητικό φαινόμενο. Και ως αποτέλεσμα, ο συμπεριφορισμός σαν θεωρία θεωρείται μέχρι και σήμερα πάρα πολύ αδύναμη για την εξήγηση των νοητικών φαινομένων. Πέραν του συμπεριφορισμού, λοιπόν, οι φυσικαλιστές έχουν άλλες δύο θεωρίες που μπορούν να εξηγήσουν τι είναι τα νοητικά φαινόμενα. Η πρώτη θεωρία είναι η θεωρία ταυτοποίησης νου-μυαλού. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, οτιδήποτε συμβαίνει στο νου είναι ταυτόσιμο με μια διεργασία που συμβαίνει στον εγκέφαλο. Είναι, για παράδειγμα, το ηλεκτρικό σήμα που στέλνει ένας νευρώνας ή μια ορμόνη που παράγεται στον εγκέφαλο. Αυτή δεν είναι ακριβώς μια φιλοσοφική θεωρία, αλλά μια επιστημονική υπόθεση. Λέει πως τα νοητικά φαινόμενα είναι κάτι που βρίσκονται κάπου μέσα στο μυαλό και είναι αναπόφευκτο ότι κάποια στιγμή θα τα βρούμε. Η θεωρία αυτή θα ήταν πολύ καλή εάν δεν είχε ένα πολύ βασικό πρόβλημα. Ξέρουμε ότι υπάρχουν και άλλα ζώα πέραν του ανθρώπου που έχουν και αυτά σκέψεις όπως και εμείς και νοητικά φαινόμενα. Και αντιστοίχως ξέρουμε ότι τα ρομπότ μας και οι υπολογιστές μας μπορούν να κάνουν νοητικές διεργασίες όπως συλλογισμούς, πράξεις και τα συναφή, χωρίς να έχουν τους συγκεκριμένους νευρώνες και τα συγκεκριμένα κομμάτια του ανθρώπινου εγκέφαλου. Για να το εξηγήσει αυτό, ο Χίλαρι Πούτναμ είπε πως η ταυτοποίηση νου-μυαλού ήταν μια λάθος θεωρία, διότι στην πραγματικότητα τα νοητικά φαινόμενα δεν είναι φαινόμενα τα οποία βρίσκουμε πάνω στην ύλη, αλλά είναι φαινόμενα που περιγράφουν την λειτουργία της ύλης. Είναι λειτουργικά φαινόμενα. Μια νοητική λειτουργία δεν χαρακτηρίζεται από τα συγκεκριμένα υλικά που είναι φτιαγμένος ένας ανθρώπινος εγκέφαλος, αλλά από την λειτουργικότητα, δηλαδή από τον ρόλο που παίζει. Για παράδειγμα, μια καρέκλα δεν είναι καρέκλα επειδή είναι φτιαγμένη από ξύλο. Μια καρέκλα είναι οτιδήποτε, από οτιδήποτε είναι φτιαγμένο, αρκεί να μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως καρέκλα. Με τον ίδιο τρόπο, ο Πούτναμ έδειξε πως ένα ρομπότ μπορεί να κάνει ακριβώς την ίδια λειτουργία με έναν άνθρωπο, νοητικά, και άρα η νοητική λειτουργία είναι πολύ απλά μια λειτουργική κατάσταση που μπορεί να πραγματοποιηθεί με οποιαδήποτε υλικά. Αυτό βέβαια αγνοεί τα συγκεκριμένα φαινόμενα που αναφέραμε προηγουμένως όταν μιλάγαμε για τον δεισμό, τα οποία είναι εμπειρικώς συνειδητά. Δηλαδή αγνοεί την αίσθηση του χρώματος ή την αίσθηση ενός συναισθήματος. Διότι σύμφωνα με τον Πούτναμ, η λειτουργικότητα του νου έχει να κάνει με τα inputs και τα outputs. Δηλαδή, ένα συγκεκριμένο ερέθισμα προκαλεί ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα σε συμπεριφορά. Κατά αυτόν τον τρόπο μοιάζει λίγο με τον συμπεριφορισμό, όμως περιγράφει κάτι διαφορετικό. Κάτι που, όπως ακριβώς και ο συμπεριφορισμός, αγνοεί εντελώς την προσωπική εμπειρία και το συγκεκριμένο συναίσθημα που προκαλούν κάποια νοητικά φαινόμενα. Έτσι, η λειτουργική θεωρία ή η λειτουργική εξήγηση του νου εξακολουθεί να είναι μια ελλειπής θεωρία. Και παρόλο που είναι ίσως η πιο συχνή στην επιστημονική κοινότητα, εξακολουθεί να μην επαρκεί για να εξηγήσει κάποια κομμάτια της νοητικής κατάστασης. Το παράδειγμα της αχρωματοψίας που ανέφερα προηγουμένως, όπου ένα άτομο βλέπει το κόκκινο ως πράσινο ή το πράσινο ως κόκκινο και σαν αποτέλεσμα δεν αλλάζει με κανένα τρόπο η λειτουργία του, εξηγεί ακριβώς για ποιο λόγο η λειτουργική αυτή θεωρία δεν επαρκεί. Πού πάμε όμως από εδώ? Υπάρχουν διάφορες μοντέρνες θεωρίες που προσπαθούν να ενώσουν τις δειστικές ιδέες του Ντεκάρτ με τις φυσικαλιστικές ιδέες του Πούτναμ, όπως για παράδειγμα ο πανψυχισμός, που θεωρεί πως κάθε κομμάτι ύλης έχει ένα επίπεδο συνείδησης και ως αποτέλεσμα μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τις συνειδητές εμπειρίες μας ως μέρη του φυσικού κόσμου, όπως είναι τα ηλεκτρόνια και τα νετρόνια. Βέβαια, κάθε τέτοιου τύπου θεωρία οδηγεί σε ακόμη μεγαλύτερα προβλήματα, όπως για παράδειγμα το πώς μπορεί κάποιος να την αποδείξει ή το για ποιον λόγο δεν έχουμε βρει την συνείδηση στην ύλη τόσα χρόνια, όμως είναι ένας τρόπος απάντησης. Όπως και η θεωρία της ανάδυσης, δηλαδή πως η συνείδηση και τα συνειδητά φαινόμενα
απλά αναδύονται μέσα από τις λειτουργικές διεργασίες του ανθρώπινου εγκεφάλου, το οποίο πάλι δημιουργεί άλλα προβλήματα στην μεταφορά των νοητικών διεργασιών από ανθρώπινα υποκείμενα σε ρομποτικά υποκείμενα. Όμως αυτά είναι αρκετά για σήμερα. Συνοψίσαμε τις βασικές θεωρίες της φιλοσοφίας του νου με απλότητα αλλά και αρκετή αναλυτικότητα, ώστε να μπορεί κανείς να ψάξει και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Το σίγουρο είναι πάντως πως ο συγκεκριμένος κλάδος της φιλοσοφίας είναι ο πιο ενεργός σήμερα, με πάρα πολλά ακαδημαϊκά περιοδικά να εστιάζουν στα προβλήματα της συνείδησης και της νόησης. Και θα παρότρινα οποιονδήποτε ενδιαφέρεται στο συγκεκριμένο θέμα να ψάξουν τέτοια περιοδικά όπως είναι το Mind ή το Philosophical Review. Πάντως, ελπίζω αυτό το βίντεο να ήταν βοηθητικό και σας περιμένω σε επόμενα βίντεο.